σκατώθηκες? Είναι ζούπι! Λέτε ρε μαλάκες, απλώς δεν πρόλαβα να βάλω make-up, εντάξει. Βρέμα μου, τι είπατε σκιάκι. Α, κατάλαβα. Κάνεις το λεωφορείο μπροστά σου, αρχίζεις να πας στη δουλειά σου. Για να απολαύεις πρέπει να τρέξεις. Έλα που αρχίζει να βρέχει, έχει περάσει ήδη μια ώρα. Σκέφτεσαι αν θα πας τώρα, νιώθεις ότι έχεις αποτύχει και ξαναγυρνάς πάλι σπίτι. Το τέλος, όλα θα είναι οκ. Και η θλίψη το λέει, μη σ' ανησυχεί, θα περάσει. Θα πονέσει όμως λιγάκι. Έμα! Καφέδες ρε! Sorry. Καφές χαρτί. Thank you. Τόσο είναι μέτρος. Δεν υπάρχει κανείς αυτό το μαγαζί. Χίλια συγγνώμη, τι μπορώ να κάνω για σας. Ένα κανένα τίποτα. Αμέσως. Είναι καφές. Ήρθα! Hey! Α, Έμα, Ντάλλα. Πρέπει να συνεχίσει το καινούργιο μου αγόρι. Simply must. Αν δεν πρόκειται να με βοηθήσει με τους καφέδες, δεν με απασχολεί. Μην κάνεις έτσι, ξέρεις ποιος είναι. Δεν με νοιάζει. Είναι εντάξει μωρό, δεν με ξέρω θέλει. Θέλω μια λεμονάδα. Λέω, χάρηκα. Δίδυμο, σχέστηκα. Ήρθα κι εγώ. Μια παιδιά το ξέρετε ότι ο Λέων είναι professional rapper. Έλα, αλήθεια, να μας κάνεις ένα freestyle. Κάνε ένα θέμα, δώστε μου κάποιες λέξεις. Χωρισμός, απομόνωση. Θάνατος, αναγέννηση. Κλαμπ, κόμενες. Οκ. Λοιπόν, νομίζω ότι το έχω. Περίμενε. Για να μην συμβεί ο χωρισμός, δεν πρέπει να σε κυριεύει ο εγωισμός. Θάνατος από κορώνας νόση. Για να το αποφύγεις, να ζεις την απομόνωση. Για την αναγέννηση, λέγαμε στην ιστορία. Δεν θυμάμαι τίποτα από αυτή τη μεγάλη μαλακία. Κλαμπ, γκόμενες. Βασικά, έχω ξεμείνει από ρήμες γι' αυτά. Έχω γράψει πολλά κομμάτια. Και μετά λες ότι εγώ δεν έχω ταλέντο. Λοιπόν, πρέπει να έρθεις μετά σπίτι μας να ράγεις και να μάθεις freestyle. Πλάκα, κάνεις πάμε. Εσύ πώς κατάφερες να δεχτείς αυτούς τους τρελούς μέσα στο σπίτι σου. Τους κυνηγούσα με τη ρακέτα μου, ρε. Ο Τζακ με έπεισε να τους αφήσω. Ξέρεις κάτι, δεν είναι όσο άσχημο όσο φαίνονται. Μετά τον πρώτο μήνα τους συνηθίζεις. Μα το Γιώργος. Το κοπελιαστικό σου προϊόν είναι, εμένα δεν με ενοχλεί καθόλου. Απλά αν τον αφήσει να σου πει στο κεφάλι για να μην πω κάπου αλλού, θα έχει κερδίσει. Αυτό θέλουν όλοι οι άντρες. Μισό τους άντρες. Εγώ να δεις. Γι' αυτό χάρηκα που μπήκε ένα κορίτσι μέσα στο σπίτι. Έλα μαράκι, πάμε σπίτι. Ο Λέων θα μας μάθει πώς να πάρουμε σωστά. Αφού το λες. Α, καλά. Δεν τον πιστεύω. Πού είναι η Μαρία? Παιδιά, πού είναι η Μαρία? Α, ωραία, θέλω την προσοχή σας. Και την δική μου. Εσείς σκάσε, μπερδέψαμε τα κινητά μας στη δουλειά, δεν ξέρω τι έγινε και είδα ένα μήνυμα που της έστειλε η κολλητή της να πάει να μείνει από το σπίτι της. Για απόψε. Νομίζω οριστικά. Στοίχημο θα μείνει. Πώς θα δίνεις. Μάγκες. Παιδιά, είμαστε μια ωραία αγαπημένη παρέα εδώ πέρα. Γιατί να φύγει. Τι λέτε. Καλά, τι θέλω και μιλάω και δεν πάω απλά μαζί της, έλα εδώ εσύ. Οικογένεια είμαστε. Σκάσε! Και κιθάρα έχετε. Ούψ. Τι θες. Βασικά, να δω αν είσαι εντάξει. Όχι, δεν είμαι εντάξει. Γυρνάω σπίτι μου και βρίσκω έναν υπερβολικό μουσικό, μια παθή κοπέλα και έναν ενθουσιώδη Βρετανό και εσένα. Δεν έχω όλο το τσίρικα, πρέπει και ο πρώην μου να είναι κεντρική ατραξιόν. Τόσο χάλια σου ακούγεται. Πλάκα μου κάνεις τώρα, έτσι. Τι θέλω και μιλάω. Οκ, κοίτα. Ξέρω ότι δεν είναι όλα όσα ήθελες και ίσως έχω ξεπεράσει κάποια όρια. Νομίζεις. Ωραία, βλέπω δεν έχεις καθόλου όρεξη να μιλήσεις. Έλα, αλήθεια. Ναι, ξέρω, πάω κάτω. Τι θα γίνει, θα φύγεις. Νομίζω την έκλεισα πολύ δυνατά προηγουμένως. Και τώρα δεν ανοίγει. Έλα, τράβα, τελείωνε. Νομίζω το έχω. Σκάσε και τράβα. Οκ, ναι, προσπαθώ όμως. Έλα, βάλε λίγη δύναμη, Προσπαθώ, ρε. λέμε! Έλα, τελείωνε. Μου το φετέκι.
Να σου πω, τελικά υπάρχει λόγος που με κουβάλισες πάλι εδώ πέρα ή έτσι? Είσαι γκέι φίλος και θέλω συμπαράσταση. Είμαι πολλά περισσότερα. Τέλος πάντων, λες η Μαρία να φύγει? Δεν έχω ιδέα. Μου μίλησε λιγάκι στο πίκο για το θέμα, αλλά δεν πολύ κατάλαβα. Ναι, νόμιζα ότι το άκουσες από φωνητικό. Από φωνητικό το άκουσα. Στο πίκο μου μίλαγε για εσάς, με ρώταγε για πώς σας ανέχομαι, οκ. Αυτό είναι πολύ απλό. Είμαι ένα καταπληκτικό άτομο και όλοι θέλουν να είναι γύρω μου. Οκ. Φτάνει σε ένα shortcut πίσω από τον καταράκτη. Δεν έχει shortcut εκεί. Φέρτε. Όντως έχει shortcut εκεί. Told you so. Δεν είχα ιδέα ότι παίζεις. Αρκετό καιρό τώρα, αλλά όχι τόσο πια. Χα. Πιάσε ένα άλλο χειριστήριο, έχει ένα στο ντουλάπι. Να κάνω μια άσχετη ερώτηση. Και δεν κάνεις. Όχι αν είναι πάλι για τα μαλλιά. Ναι, δεν σκόπευα. Γιατί τρόμαξες τόσο όταν σε έδιωξαν από το πίκο και ήσουν τόσο χαρούμενη όταν πήγες πίσω? Δηλαδή, έρχομαι συχνά και δεν σε βλέπω να τα απολαμβάνεις. Η δουλειά είναι δουλειά, Jason. Και όποια δουλειά και να είναι, και όσο σκατά και να είναι, είναι καλή. Έτσι κι αλλιώς χρειάζομαι τα λεφτά και το ξέρεις. Το ξέρω. Είσαι κόρη του Ενδοφλεβίδη, από λεφτά σαν και εμένα. Σε αντίθεση με σένα, όμως, δεν στηρίζομαι στους δικούς μου για τα λεφτά. Νομίζω ότι μου σκύνει χάσιμο χρόνο. Θέλω να πάρω την οικογενειακή επιχείρηση. Τα λεφτά είναι για τη σχολή. Σε αποκλήρωσαν. Όχι δα. Απλά εγώ ως αίμα θέλω να μαζέψω αυτά τα λεφτά για να τους αποδείξω ότι είμαι ανεξάρτητη και μπορώ να φροντίσω τον εαυτό μου. Θέλω να τους τα επιστρέψω όλα μαζί κάποια στιγμή. Και είχε μια ώρα ανάγκης έστω. Οκ, αξιοσέβαστο. Δεν το λέω για να με ειρωνεύεσαι. Δεν σε ειρωνεύομαι. Τέλος πάντων, ίσως θα πρέπει να μιλήσει στον Τζακ. Ίσως. Συγγνώμη, ρε Τζακ, δεν ήξερα ότι έχει τόσο βαθιά σχέση με την κιθάρα σου. It's okay, μη λες συγγνώμη. Και τι άλλο που χτύψα ένα τόσο όμορφο και ταλαντούχο μουσικό. Το τραπεζάκι με χτύπησε. Τζακ, πρέπει να μιλήσουμε. Τι γίνεται εδώ πέρα? Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Πιστεύω. Δεν είναι αυτό. Σκουλίκι. Δεν είναι αυτό που Ναι, ναι, νομίζεις. μην κοιτάς εμένα, εγώ είμαι straight. Με παρενοχλούσε ο φίλος σου. Έξω από το Δεν σπίτι μας, δεν είναι δικαιολογία για να σε άντρες. βάλω στο καινούργιο μου άλμπουμ. Δεν με νοιάζει, άντρες. Ναι, ούτε εγώ το περίμενα. Το παρενοχλούσες. Τι λες ρε! Κινητό! Να πάρω τα παιδιά! Έχεις παιδιά? Μα τι λες, Εγώ ηλίθιος! δεν τα γνώρισα ποτέ. What the fuck! Δεν σε Ρε Μαρία, τόσα χρόνια ζευγάρι! Και δεν μου μιλείς για τα παιδιά, δηλαδή αν είναι δυνατόν Δεν δεν το σε πιστεύω. πιστεύω! Δεν είναι το κινητό μου αυτό, όχι γαμό! Έπρεπε απλά να σπρώξουμε. Πλάκα μου κάνεις τώρα, προχώρα, έλα! Είσαι ηλίθιος! Λέτε λοιπόν να φύγει. Ποιος? Η κοπέλα σου. Είδα ένα μήνυμα που της έστειλε η Καταρίνα και της έλεγε να πάει να μείνει σπίτι της. Μετά από αυτό που έγινε σήμερα, οπωσδήποτε. Πού πήγε ο Λέων? Είπε θα με μάθαινε freestyle. Ναι. Έλα, Καταρίνα μου. Καλά είμαι, εσύ πώς είσαι? Ναι, το σκέφτηκα. Νομίζω μπορώ να αντέξω λίγο ακόμη. Χάνεις το λεωφορείο μπροστά σου. Αρχίζεις να πας στη δουλειά σου. Για να απολαύεις πρέπει να τρέξεις. Έλα που αρχίζει να βρέχει. Έχει περάσει ήδη μια ώρα. Σκέφτεσαι αν θα πας τώρα. Νιώθεις ότι έχεις αποτύχει. Και ξαναγυρνάς πάλι σπίτι. Το τέλος